Ένα τρομακτικό πείραμα θα γίνει πραγματικότητα σήμερα στα Μελίσσια και θα βουτήξουμε έναν αηβασίλη στο μέλι και θα τον βάλουμε μέσα σε ένα μελίσσι για να δούμε τις αντιδράσεις από τις μέλισσες. Αξίζει να σας πω, παιδιά, ότι οι αντιδράσεις μπορεί να είναι ακραίες εφόσον αυτό το αντικείμενο που βλέπετε εσείς κόκκινο και όμορφο, οι μέλισσες το βλέπουνε μαύρο και άσχημο. Και μόλις το μέλι που έχουμε κλέψει στην πραγματικότητα από το συγκεκριμένο μελίσσι βρεθεί πάνω σε αυτό το αντικείμενο, οι μέλισσες ίσως έχουνε μια πολύ άσχημη αντίδραση. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο και τώρα θέλω να σας πω κάποιες χρήσιμες πληροφορίες για το πώς θα εξελιχθεί το πείραμα και το πώς οι μέλισσες εκνευρίζονται πάρα πολύ έντονα με συγκεκριμένα πράγματα. Ο όμορφος Άι Βασίλης που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο πλάνο μας έχει χρώμα κόκκινο και άσπρο. Ωστόσο, υπάρχει μια πληροφορία που είναι πάρα πολύ χρήσιμη, ότι οι μέλισσες δεν βλέπουν το κόκκινο χρώμα. Στην πραγματικότητα αυτό το πραγματάκι το βλέπουνε μαύρο και μαντέψτε όταν βλέπουν κάτι μαύρο τι αισθάνονται. Παιδιά, μόλις μια μέλισσα επιτέθηκε. Αλήθεια σας λέω, έκανε ντου πάνω στον Άι Βασίλη και φοβήθηκα μην με τσιμπήσει και εμένα. Όμως παιδιά, για να εξελιχθεί το βιντεάκι σε θρίλερ, δεν μας αρκεί μόνο αυτό το αντικείμενο, αλλά θα χρειαστούμε και ένα βάζο με μέλι. Και ποιος ο λόγος που θα χρησιμοποιήσουμε το μέλι? Μα φυσικά γιατί θέλουμε να δούμε ακραίες αντιδράσεις. Οι μέλισσες όταν μυρίζονται το μέλι πραγματικά τρελαίνονται, κινούνται με απίστευτα γρήγορες κινήσεις και προσπαθούν να το κλέψουν και να το πάρουν πάλι πίσω με όση δύναμη διαθέτουν. Πριν όμως ξεκινήσουμε την διαδικασία αυτού του ακραίου πειράματος, θέλω να σας εξηγήσω λίγα πράγματα για το δηλητήριο της μέλισσας και το πώς επιτίθεται αποτελεσματικά στους εχθρούς. Η μέλισσα είναι ένα πολύ επικίνδυνο είδος εφόσον είναι σχεδιασμένη να αμήνεται σε πολύ μεγαλύτερους εχθρούς από αυτήν. Σκεφτείτε, όταν μία αρκούδα έρθει για να τους κλέψει το μέλι, οι μέλισσες είναι αναγκασμένες να θυσιάσουν τις ζωές τους, να επιτεθούν δηλαδή με όση δύναμη διαθέτουν. Αυτός είναι ο πραγματικός λόγος που οι μέλισσες όταν επιτίθονται στοχεύουν πάντα τα μάτια και το πρόσωπο, εφόσον γνωρίζουν ότι είναι το αδύναμο σημείο σε όλους τους οργανισμούς. Κάθε μέλισσα από αυτές που βλέπετε αυτή τη στιγμή διαθέτει ένα κεντρί, ένα σάκο με δηλητήριο και ειδικές φερομόνες που μπορούν να ειδοποιήσουν τις άλλες μέλισσες ότι ο εχθρός ήρθε. Σε αυτό το πλάνο βλέπετε μία μέλισσα η οποία μας δείχνει το κεντρί της, το οποίο διαθέτει ισχυρό νευροτοξικό δηλητήριο, το οποίο αν τσιμπήσει έναν οργανισμό μπορεί να επιφέρει ένα πάρα πολύ δυνατό χτύπημα. Σκεφτείτε ότι μία μέλισσα μπορεί να προκαλέσει αυτό το πρίξιμο που βλέπετε τώρα στο πλάνο, πόσο μάλλον αν οι μέλισσες που σε τσιμπήσουν είναι εκατοντάδες και χιλιάδες. Οι επιστήμονες λένε ότι αν δεχτείς πάνω από 1000 τσιμπήματα συνεχόμενα, η καρδιά σου θα σταματήσει και θα πεθάνεις ακαριαία. Ενώ αν είσαι αλλεργικός, αρκεί μόνο ένα τσίμπημα για να χάσεις την ζωή σου. Αυτές ήταν οι πρώτες πληροφορίες και τώρα προχωράμε στον πυρήνα του πειράματος, όπου θα εφαρμόσουμε κάτι πραγματικά ακραίο. Η αγωνία νομίζω κορυφώνεται. Θα χρειαστούμε τρία υλικά για το πείραμά μας. Το πρώτο είναι το μέλι, μέλι παραγωγής μου, το ώστε να το αναγνωρίσουν οι μέλισσες για δικό τους. Το δεύτερο είναι ο Άι Βασίλης και το τρίτο, μαντέψτε ποιο είναι. Ένα μελισσάκι. Ένα μελισσάκι όχι τυχαίο, ένα μελισσάκι το οποίο διαθέτει πάρα πολλές μέλισσες και θα μπορέσει να αντιδράσει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτή τη στιγμή τον γεμίζω με μέλι, όπως βλέπετε. Του βάζουμε μπόλικο, τόσο ώστε να γίνει όλος πασαλιμένος. Όπως βλέπετε, παιδιά, τον έχω γεμίσει κυριολεκτικά. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε πώς τον έχω κάνει. Έχει γεμίσει κυριολεκτικά με μέλι. Είναι τυγκαρισμένος στο μέλι, πασαλιμένος. Ένας γλυκός Άι Βασίλης. Νομίζω πως τώρα που τον βλέπετε είναι έτοιμος να μπει μέσα στο μελίσι. Η εικόνα είναι πραγματικά τρομακτική. Δείτε τη φάτσα του και πόσο μέλι έχει επάνω του.
Οι μέλισσες όταν μυρίζονται το μέλι ήδη άρχισαν να έρχονται, αλλά εγώ δεν θα το αφήσω έτσι. Έχω ανοίξει το μελίσι και δείτε πώς άρχισαν να αναστατώνονται μόλις τον μύρισαν. Δείτε πώς στινάχτηκαν, παιδιά. Μπορείτε να τις παρατηρήσετε. Ήδη βγήκαν έξω, πριν δεν υπήρχε ούτε μία μέλισσα πεταγμένη έξω. Έγιναν πολύ επιθετικές και μπορεί να επιτεθούν και σε μένα αυτή τη στιγμή. Θαυμάστε τον για μία τελευταία φορά, γιατί σύντομα θα τον ακουμπήσω επάνω στο μελίσι. Θα τον ακουμπήσω έτσι, ούτως ώστε να γεμίσει. Η επόμενη σκηνή θα είναι μετά από 5 λεπτά περίπου, για να δείτε την αντίδραση των μελισσών, πώς εκτονώνονται τόσο γρήγορα και θα μυρίσουν το μέλι που έχει κλέψει ο Άι Βασίλης από την κυψέλη του. Δείτε πώς τον έκαναν, παιδιά. Απίστευτο αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Γέμισε μέλισσες. Με αυτόν τον τρόπο οι μέλισσες καταφέρνουν εκπληκτικά αποτελέσματα. Ο Άι Βασίλης πλέον είναι καλυμμένος από μέλισσες. Οι μέλισσες κατάφεραν ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Για άλλη μια φορά έχουν μαζέψει όλο το μέλι. Δεν έχει μείνει κυριολεκτικά σταγόνα επάνω του. Μια χριστουγεννιάτικη εικόνα, ένας Άι Βασίλης με μέλισσες, παιδιά. Αρχίζει να αδειάζει τώρα από μέλισσες εφόσον τελείωσε το μέλι που είχε επάνω του. Οι μέλισσες τώρα δίνουν σήμα ούτως ώστε να κατεβούν σιγά σιγά πίσω στις κυρίθρες τους και με τα φτερά τους ουσιαστικά δείχνουν το δρόμο. Δηλαδή αυτές οι μέλισσες λένε τώρα τελειώσαμε, φύγαμε. Και το πάρτι έχει τελειώσει. Οι μέλισσες έκαναν μια πολύ καλή και συντονισμένη λαιλασία επάνω στον Άι Βασίλη, ούτως ώστε να αφαιρέσουν όλο το μέλι που είχε επάνω του. Όπως βλέπετε, παιδιά, καμία μελισσούλα δεν είναι πλέον πάνω στον Άι Βασίλη και ο μόνος του στόχος στην πραγματικότητα ήταν να ρουφήξουν γρήγορα το μέλι, να προσπαθήσουν να το πάρουν. Απλώς στην μανία τους πολλές φορές να το ρουφήξουν γρήγορα μπορεί να επιτεθούν. Για παράδειγμα, αν συνέβαινε το ίδιο με το χέρι μου αντί για τον Άι Βασίλη, είναι σίγουρο πως θα είχαμε πολύ πιο γρήγορα αποτελέσματα. Και τώρα, παιδιά, σας έχω μια έκπληξη για το σημερινό βίντεο. Θα κάνω το ίδιο πείραμα και με το χέρι μου, δηλαδή θα το βουτήξω μέσα στο μέλι και θα επαναλάβω το προηγούμενο πείραμα να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι μέλισσες. Πιστεύω ότι μπορεί κάποιες μέλισσες να με τσιμπήσουν. Και τώρα, παιδιά, θα εφαρμόσω το δεύτερο πείραμα της ημέρας. Και ξεκινάμε το πείραμα. Λοιπόν, παιδιά, έχει γεμίσει το χέρι μου με μέλι, θα σας το δείξω καλύτερα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε τι υπάρχει επάνω στο χέρι μου και τι υπάρχει στο κάτω μέρος. Η στιγμή έφτασε, παιδιά, για άλλη μια φορά. Όπως βλέπετε είναι πασαλημένο τίγκα και τώρα θα μπει μέσα. Απίστευτο, παιδιά, νιώθω μια έντονη ζεστασιά. Ένα πολύ περίεργο συνέστημα αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε, οι μέλισσες άρχισαν ήδη να μαζεύονται με πολύ μεγάλη μανία επάνω μου, με γαργαλάνε αυτή τη στιγμή. Παιδιά, νομίζω ότι θα την κατοχυρώσω την συγκεκριμένη πατέντα για μασάζ στις μέλισσες. Άρχισαν να τσιμπάνε ελαφρώς. Παιδιά, είναι σαν μασάζ αυτό αυτή τη στιγμή, δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Παιδιά, με τις μικρούλες σιαγόνες που έχουν οι μελισσούλες, σε γαργαλάνε με έναν πολύ απίστευτο τρόπο. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω αυτή τη στιγμή. Οι μελισσούλες τρώνε μελάκι από εμένα και ρουφάνε μέλι με μανία. Στη συνέχεια με τις σιαγόνες τους τρώνε ό,τι έχει απομείνει και καθαρίζουν στην πραγματικότητα το χέρι χωρίς να χρειαστεί να το βάλω σε νερό. Παιδιά, αφαιρώ το χέρι μέσα από την κυψέλη με πάρα πολύ ελαφριά κίνηση και δείτε τι έχει συμβεί. Η ιστορία, παιδιά, επαναλαμβάνεται πάλι το ίδιο. Στην πραγματικότητα, παιδιά, για να σας λέω και πληροφορίες που δεν ξέρετε, εμείς τώρα δεν ταλαιπωρούμε τις μελισσούλες. Στην πραγματικότητα τις προσελκύσαμε με μελάκι που ήρθανε να φάνε και γι' αυτό βρίσκονται όλες στο χέρι μου. Όπως βλέπετε, παιδιά, οι μέλισσες, χρησιμοποιώντας τα δάχτυλά μου, προσγειώθηκαν στην κυρίθρα τους, έχουν φύγει σχεδόν όλες και τώρα καθαρίζουν τα τελευταία υπολείμματα που έχουν μείνει. Η αίσθηση μετά, παιδιά, που το χέρι είναι σαν να το καθάρισα με σαπούνι και νερό, πλέον είναι πεντακάθαρο και από μέλι και από μέλισσες.
Αχ, καλά μου παιδιά, άλλο ένα βιντεάκι έφτασε στο τέλος του. Επειδή έχω βαρεθεί να σας τα λέω, όσοι θέλετε πατάτε μια εγγραφή και ένα like. Αν θέλετε, δεν είναι υποχρεωτικό. Απλώς να ξέρετε, εμένα βοηθάει αυτό πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για όλη την υποστήριξη, καλά μου παιδιά. Θα προσπαθήσω να απαντήσω όσο το δυνατόν περισσότερα σχόλια. Γράψτε μου και ιδέες που θέλετε να δείτε σε καινούργια βιντεάκια και εμπειρίες που είχατε στο παρελθόν. Θα τα διαβάσω όλα. Σας ευχαριστώ λοιπόν για άλλη μια φορά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βιντεάκι. Πάμε να δούμε και μερικές ωραίες σκηνές τώρα.